Σωρία άφησε Μπιλμπάο, την πέρασε την μπάλα. Την βρήκε ο Μάρκοβιτς για κόρνερ. Μάτζης, ο Μίγας στο σουτ με το αριστερό, Μάρκοβιτς. Βρίσκει ο Ματζή την μπάλα μπροστά του και κάνει μια εξαιρετική σέντρα στον Γκρέι. Τρομερή επέμβαση από τον Μάρκοβιτς. Στη συνέχεια εκ νέου συμμετοχή στη φάση από τον Γκρέι. Είναι καταπληκτική επέμβαση του Μάρκοβιτς. Γκαρθία πετάει στον Ζερβίνιο. Ο Ζερβίνιο βλατσάρει. Έχει και δεύτερη προσπάθεια. Τελικώς Μάρκοβιτς. Κατεβάζει ο Μασούρας, ο Χάμες, τεράστια επέμβαση από τον Μάρκοβιτς, φανταστική φάση.